ακόμη προδιαγραμμένο εγκλήματος. Είμαστε όρθιοι όμως και δεν το βάζουμε κάτω. Αυτός ο λαός που είναι απροστάτευτος από την ποινική προστασία και θωράκιση, με ένα κράτος εχθρικό απέναντι στις ζωές και στις περιουσίες μας, φιλικό όμως απέναντι στις ανάγκες των μεγάλων επιχειρήσεων. Για άλλη μια φορά επιβεβαιώθηκε περίτρανα το σύνθημα που χιλιάδες στόματα πρωτοφώναζαν εδώ και καιρό, ή τα κέρδη τους ή οι ζωές μας. Σε αυτές τις δύσκολες στιγμές όπου το επιλεκτικά ανίκανο κράτος άφησε μόνο του το λαό στη μοίρα του αβοήθητο, άστεγο, χωρίς νερό και φαγητό, ο λαός στηρίχθηκε στη βοήθεια ο ένας του άλλου. Τα εργατικά σωματεία μπήκαν από την πρώτη στιγμή μπροστά, οργανώνοντας την αλληλεγγύη και δημιούργησαν τους ΣΕΚ αλληλεγγύης και διεκδίκησης, όπου καθημερινά συγκεντρώνουμε και βοήθεια από εργατικά κέντρα και ομοσπονδίες από το λαό, από κάθε περιοχή της Ελλάδος, για να φτάσει σε κάθε σπίτι που έχει ανάγκη, σε κάθε οικογένεια. Τα εργατικά σωματεία έδειξαν έμπρακτα την αλληλεγγύη τους, όπως είπε και ο πρόεδρος της ΕΟΑΣ, με εργαζόμενους και τα συνδικάτα του οικοδόμων από Αθήνα, που ήρθαν να βγάλουν το λαό από τις λάσπες για να μπορεί να ξανασταθεί στα πόδια του. Έδειξαν στην πράξη ότι μόνο ο λαός μπορεί να σώσει το λαό. Λέμε λοιπόν και από αυτό το βήμα ότι όλα όσα συνέβησαν και συμβαίνουν δεν είναι μοιραίο και αναπόφευκτο γεγονός. Δεν είναι το κακό μας το ριζικό και η κακιά μας η μοίρα. Γιατί αυτές τις μέρες ακούσαμε πολλά και από την κυβέρνηση και από την περιφέρεια και από τις δημοτικές αρχές. Κάναμε ό,τι μπορούσαμε. Ο κρατικός μηχανισμός ήταν έτοιμος και λειτουργήσε. Φταίνε τα ακραία καιρικά φαινόμενα, η περίφημη κλιματική κρίση. Φτάνει πια με τις δικαιολογίες. Είναι τουλάχιστον προκλητικό για τους πλημμυροπαθείς να ακούνε όλες αυτές τις δικαιολογίες, όταν μόλις πριν τρία χρόνια από τον Ιαννό δεν έγινε κανένα έργο αντιπλημμυρικής φοράκισης, αλλά μόνο αποκαταστάσεις και παλώματα. Τελικά δεν είναι ακραία τα φυσικά φαινόμενα, αλλά η πολιτική που υπηρετεί τα συμφέροντα και τις προτεραιότητες των επιχειρηματικών ομίλων και θεωρεί πολυτέλεια την προστασία της ζωής των εργατικών λαϊκών στρωμάτων από τα φαινόμενα αυτά. Το κριτήριο του κέρδους καθιστά μη επιλέξιμα μια σειρά από απαραίτητα έργα προστασίας. Αυτές είναι οι προτεραιότητες που χαράζει η ίδια η Ευρωπαϊκή Ένωση και υλοποιούν όλες διαχρονικά όλες οι κυβερνήσεις και οι τοπικές αρχές που έχουν ευθύνη για το έγκλημα που συντελέστηκε σε ολόκληρη τη Φυσσαλία, αφού συστηματικά απορρίπτουν ως μη επιλέξιμες τις δαπάνες για την πλημμυρική προστασία. Οι πληγέντες των χωριών της περιοχής μετατράπηκαν σε πρόσφυγες που γυρεύουν στέγη για να μείνουν, αφού δεν υπάρχει καμία κρατική μέρημνα γι' αυτό. Χιλιάδες έχουν μείνει χωρίς νερό, ούτε καν σύντηση των ανθρώπων υπάρχει σχεδιασμός. Αυτή την ώρα που οι καταστροφές στη γεωργία, στην κτηνοτροφία, στις πρώτες ύλες θα φέρουν νέο κύμα αυξήσεων που θα συμφλήψουν το λαϊκό εισόδημα, η κυβέρνηση δεν χάνει χρόνο. Φέρνει για ψήφιση στη Βουλή το νέο αντιεργατικό τερατούργημα που θα κάνει τους εργαζόμενους σύγχρονους σκλάβους. Η κυβέρνηση έφερε για ψήφιση στη Βουλή το νέο αντιεργατικό έκτρωμα που καταργεί το πενθήμερο και το οκτάωρο, νομοθετώντας το δικαίωμα στους εργοδότες να ξεζουμίζουν τους εργαζόμενους 13 ώρες την ημέρα και 78 ώρες την εβδομάδα. Τα παραπάνω φυσικά δεν αποτελούν αιτία για απεργιακό ξεσηκωμό για την ηγεσία της διοίκησης του εργατικού κέντρου Καρβίτσας, η οποία καταψήφισε την πρόταση των σωματείων και την παράταξη της ΔΑΣ για προκήρυξη 24 ώρες απεργίας. Απόλυτα ευθυγραμμισμένη η πλειοψηφία της διοίκησης της ΓΕΣΕΕ αποφάσισε ότι θα προχωρήσει σε ενημέρωση για το τι περιλαμβάνει αυτό το έκτρωμα, αλλά και για τις προτάσεις που κατέβησε η ίδια για να βελτιωθεί. Αποδεικνύεται για μία ακόμη φορά ότι είναι ο μεγαλύτερος κλακαδόρος της κυβερνητικής πολιτικής, που είναι επίσης και κατά της απεργίας. Και για να αιτιολογήσουν τη στάση τους, τόλμησαν να εκμεταλλευτούν και αυτή την τραγική κατάσταση που βιώνει ο λαός σήμερα στην Καρβίτσα με τις καταστροφικές πλημμύρες, λέγοντας ότι δεν είναι ώρα για απεργία.
Αποκρύπτουν βέβαια ότι τελικά είναι η ίδια τη λαϊκή πολιτική που βλέπει τις ζωές μας ως κόστος, που μας πνίγει λόγω της ανυπαρξίας αντιπλημμυρικών έργων, που μας βάζει να δουλεύουμε 16 ώρες και πετσοκόβει το εισόδημά μας. Είναι η ίδια η πολιτική που φαγενάει τέμπη, νεκρούς, σακατεμένους εργαζόμενους, ξεσπιτωμένους στο έλεος φυσικών καταστροφών και δουλειά ήλιο με ήλιο. Η στάση της ηγεσίας του εργατικού κέντρου είναι στάση πονεμευτική απέναντι στους εργαζόμενους του νομού που αυτή τη στιγμή δίνουν μάχη με τις λάσπες. Πολλοί είναι άστεγοι, έχουν μπει σε αναστολή εργασίας, κάποιοι μένουν άνεργοι και έχουν απέναντί τους και ένα νομοσχέδιο που θα δώσει χαριστική βολή. Για μία ακόμη φορά αποδεικνύουν το πόσο βολική για την κυβέρνηση και για την εργοδοσία, γιατί βάζουν πλάτη για να περάσει αυτό το εργασιακό το νομοσχέδιο έκτρωμα, με κάποιες διορθώσεις φυσικά από τη ΓΕΣΕ. Αποδεικνύουν με τις στάσεις τους πως θέλουν να βγάλουν στεγνούς την κυβέρνηση, την Ευρωπαϊκή Ένωση και τους τοπικούς άρχοντες, αυτούς δηλαδή που μας έπνιξαν στη λάσπη. Οι εργαζόμενοι σε ιδιωτικό και δημόσιο τομέα και αγρότες, νέοι και νέες, σήμερα εδώ δεν κάνουμε τη χάρη στον Υπουργό και στην κυβέρνηση. Στην κυβέρνησή του, στα αφεντικά τους που υπονομεύουν όλες τις απεργιακές συγκεντρώσεις. Για τα συνδικάτα, για όλους τους εργαζόμενους, είναι ώρα μεγάλης ευθύνης. Έχουμε πόλεμο, θα δημιουργήσουμε προϋποθέσεις για να δώσουμε τον αγώνα οπλισμένοι με τους πιο μαζικούς όρους και μαχητικούς. Για μία ακόμη φορά ερχόμαστε στο ίδιο σταυροδρόμι, ή τα κέρδη τους ή οι ζωές μας. Συνεχίζουμε μαχητικά, συνεχίζουμε δυνατά με πορεία στους δρόμους της πόλης, να δείξουμε σε όλους αυτούς που δεν ξέρουν τι πάει να πει δουλειά, ότι εμείς ξέρουμε και να δουλεύουμε, ξέρουμε και να αγωνιζόμαστε και ξέρουμε και να κερδίζουμε. Καλή δύναμη!